Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Τετάρτη βράδυ, καλώς ορίσατε στις απόψεις. Ξεκινάμε με μια μικρή καθυστέρηση βέβαια, και αυτό οφείλεται στην πλούσια πολιτική και αθλητική επικαιρότητα. Από τη μία συνάντηση των τριών πολιτικών αρχηγών, οι οποίοι οι πολιτικοί αρχηγοί θα συνεχίσουν τις διαβουλεύσεις, τις συζητήσεις τους αύριο το βράδυ, και βέβαια είχαμε και τον αγώνα του Ολυμπιακού Βόλου. Εμείς θα έχουμε την ευκαιρία λοιπόν να συζητήσουμε τι έγινε αυτές τις τελευταίες 10 ημέρες με αφορμή την ΕΡΤ, αν το ενδεχόμενο της εκλογικής αναμέτρησης εξακολουθεί να είναι ανοιχτό, με καλεσμένους μας εκπροσώπους από διάφορους κομματικούς σχηματισμούς, με τον κύριο Γιώργο Φωτόπουλο από τη Νέα Δημοκρατία στο Βόλο. Καλησπέρα κύριε Φωτόπουλε. Καλησπέρα, κύριε τον κύριο Στέλιο Αναστασόπουλο από το ΣΥΡΙΖΑ στην Καρδίτσα. Τον κύριο Παναγιώτη Σπήλιο από το Κομμουνιστικό Κόμμα στη Λάρισα. Καλησπέρα κύριε Σπήλιο. Και τον κύριο Μπάμπη Παπασπύρο από τους Ανεξάρτητους Ελλήνες. Καλησπέρα κύριε Παπασπύρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που είστε μαζί μας. Θα έχουμε αυτή την ευκαιρία να συζητήσουμε όλα αυτά τα θέματα. Πραγματικά πολύ πλούσια η πολιτική επικαιρότητα. Προηγουμένως, όπως θα πάμε σε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα, επιστρέφουμε σε λίγο. Και κύριοι, με τον κύριο Γιώργο Φωτόπουλο, τον κύριο Στέλιο Αναστασόπουλο, τον κύριο Παναγιώτη Σπήλιο και τον κύριο Μπάμπη Παπασπύρο, παρακολουθήσαμε πριν από λίγο τις δηλώσεις των δύο πολιτικών αρχηγών, του κυρίου Φώτη Κουβέλη και του κυρίου Ευάγγελου Βενιζέλου. Βέβαια, μαντικές ικανότητες δεν έχουμε για το τι μέλη γενέστε. Μια συνάντηση η οποία θα συνεχιστεί με τους τρεις πολιτικούς αρχηγούς, τον Πρωθυπουργό και τους δύο πολιτικούς αρχηγούς αύριο. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, οι πολιτικές εκτιμήσεις θα κάνουμε με τα όσα σημειώθηκαν τις τελευταίες 10 ημέρες. Κύριε Φωτόπουλο, τι πιστεύετε, μπορούμε να πάμε με ένα, θα έλεγα, ένα δευτερεύον θέμα? Ποιος θα πίστευε ότι θα πηγαίναμε, αν πάμε βέβαια, σε εκλογές με μια τέτοια αφορμή? Τι λέτε εσείς? Εγώ καταρχήν θέλω να πω ότι στη δημοκρατία δεν υπάρχουν αδιέξοδα. Όσον αφορά τη διαδικασία που έχει προκύψει, είμαστε ξεκάθαρα υπέρ της ανοιχτής διαδικασίας της ΕΡΤ. Εξάλλου η απόφαση του ΣΤΕ μιλάει ότι το μαύρο πρέπει να γίνει άσπρο. Δεν υπάρχει ένα ξεκάθαρο τοπίο σύμφωνα με την απόφαση του ΣΤΕ για την υπόθεση των εργαζομένων. Και είναι ένα θέμα πάρα πολύ σημαντικό που οι πολιτικοί αρχηγοί θα πρέπει να το δουν επιτάπητος, αλλά ακόμα και τα κόμματα της αξιωματικής αντιπολίτευσης, ούτως ώστε να υπάρξει μια προτασολογία σε ένα επίπεδο. Ότι οι χαμηλόμεσθοι και αυτοί πραγματικά που ζούσαν με ένα κομμάτι ψωμί μέσα στην ΕΡΤ με το 700, το 900 και το 1000, πρέπει να έχουν την προτεραιότητα στο νέο σχήμα της ΕΡΤ που άμεσα πρέπει να ξεκινήσει να λειτουργεί. Και από την άλλη πλευρά, αυτοί οι οποίοι είχαν τα παχυλά συμβόλαια που όλες οι κυβερνήσεις όλα αυτά τα χρόνια όσοι ευθύνονται και το διόρισαν. Κουμπάρι σε κουμπάρι, πρέπει αυτή η διαδικασία να βγει στο φως, να καταλάβουμε τελικά για ποιους μιλάμε και για ποιου ανώνεργασιακά δικαιώματα πρέπει να παλέψουμε όλοι μαζί. Και από την άλλη πλευρά, αυτοί που είχαν τα παχυλά συμβόλαια των 100, 200, 300 χιλιάρικα ευρώ ή τις εκπομπές με τα 5.000 κτλ., να καταλάβει ο κόσμος τι πλήρωνε η ΕΡΤ και τι πρέπει να κάνουμε την αυριανή μέρα. Για μας προηγούνται πραγματικά αυτοί οι άνθρωποι που είναι οι χαμηλόμεσθοι, αυτοί που πραγματικά ζούσαν για ένα κομμάτι ψωμί εκεί και θα είναι οι πρώτοι που θα πρέπει να βρουν δουλειά στο νέο σχήμα. Να ακούσουμε τον κύριο Στέλιο Αναστασόπουλο. Κύριε Αναστασόπουλε, τεχνικές λύσεις υπάρχουν. Το ερώτημα εδώ είναι, έτσι που έφεραν τα πράγματα, ποιος θα κάνει την, ας την πούμε, επιτρέψτε μου και την έκφραση, την πολιτική κολοτούμπα αύριο το απόγευμα? Τι λέτε? Έχουμε πρόβλημα στην... Δεν σας ακούμε. Μισό λεπτό, αν έχετε την καλοσύνη θα επανεδρεύσετε, σας ακούμε. Να ακούσουμε τον κύριο Παναγιώτη Σπήλιο, παρακαλώ. Ναι, κύριε Σπήλιο. Κοιτάξτε, δεν παρακολούθησα δηλώσεις, γιατί ήμουνα καθοδόν. Ναι. Σημασία έχει το εξής, ότι... Άσπρος καπνός δεν βγήκε πάντως. Κοιτάξτε, είναι δεδομένο ότι και το ΠΑΣΟΚ και η ΔΙΜΑΡ στηρίζουν πλήρως τις επιλογές της κυβέρνησης. Τις βασικές επιλογές όσον αφορά τη στρατηγική. Σε ποιο ζήτημα δηλαδή? Τη δυνατότητα να κλείνουν επιχειρήσεις, να απολύονται οι υπάλληλοι, να πάρθουν και νέα μέτρα ακόμη απέναντι στους εργαζόμενους και γενικότερα στα λαϊκά στρώματα. Αυτό είναι δεδομένο. Εκείνο που προσπαθούν να κάνουν είναι κάπως να μειώσουν το πολιτικό κόστος, να μπορέσουν να βρουν ένα σωσίβιο επικοινωνιακό, έτσι ώστε να πάνε με καλύτερους όρους στις επόμενες εκλογές. Τα δείγματα που έχουν δώσει είναι αυτά. Όσον αφορά τις βασικές στοχεύσεις, την πολιτική γραμμή, τη στρατηγική, θα είναι αυτή που ήταν μέχρι τώρα. Όσον αφορά την ΕΡΤ, εκείνο που έχει σημασία είναι ότι 2.500 υπάλληλοι θα απολυθούν. Δεύτερο, θα ακολουθήσουν και άλλες υπηρεσίες, θα είναι η ΕΑΔ, θα είναι άλλοι οργανισμοί,
αυτό θα έχει συνέχεια. Έτσι ώστε να είναι οι χιλιάδες αυτές που σύμφωνα με τα σχέδιά τους που έχουν συμφωνήσει και το ΠΑΣΟΚ και η ΔΙΜΑΡ πρέπει να απολυθούν. Κύριε Παπασπύρου, είναι ένας λόγος... Μπορώ να μιλήσω τώρα πάντως αν θέλετε. Μισό λεπτό, ναι. Ναι. Σας ακούμε τώρα πολύ καλά. Ναι, παρακαλώ και... Ναι, θα ήθελα να πω ότι δεν είναι τεχνικό ζήτημα ούτε νομικό, είναι πολιτική επιλογή. Πρόκειται και καταρχάς για το αποκορύφωμα της αυταρχικής πολιτικής δράσης της κυβέρνησης Σαμαρά. Αποτελεί ευθεία βολή στη δημοκρατία πρώτα απ' όλα το σφράγισμα, το λουκέτο μέσα σε μια νύχτα της ΕΡΤ, που λειτουργεί σε δύο επίπεδα. Το ένα είναι με ένα κουμπί απολύονται 2.500 εργαζόμενοι, 2.656 εργαζόμενοι, και όλοι μπαίνουν στο ίδιο τορμπά, αν δουλεύουν, δεν δουλεύουν, τα βίσματα, κομματικοί κτλ. Και σε δεύτερο επίπεδο είναι ότι καταργεί, είναι παγκόσμια πρωτοτυπία αυτή, η κυβέρνηση να καταργεί τη δημόσια ραδιοτηλεόραση, η οποία πηγαίνει σε όλα τα πέρατα του πλανήτη, πηγαίνει στον απόδημο ελληνισμό, ενημερώνει τα κριτικά μας νησιά, στα σύνορα, παρουσιάζει τα προβλήματα της κάθε κοινότητας, τον ελληνικό πολιτισμό κτλ. Άρα η κυβέρνηση Σαμαρά προχώρησε σε αυτή την κίνηση, την απονενοημένη θα έλεγα, η οποία όμως σηματοδοτεί την εντατικοποίηση του αυταρχισμού θα έλεγα, και συνεχίζει να παρανομεί. Ότι σε μια στιγμή, να ολοκληρώσω σε μια στιγμή που η χώρα βρίσκεται μέσα στον κακό χαμό, ναι, είναι θέμα αυτό να πάμε σε εκλογική αναμέτρηση. Θα σας έλεγα το εξής. Πρόκειται για την πρώτη πράξη νομοθετικού περιεχομένου με την οποία απολύονται χιλιάδες εργαζόμενοι. Είναι πρώτη φορά που συμβαίνει αυτό και σηματοδοτεί χιλιάδες απολύσεις μέσα στο καλοκαίρι. Αν έχουμε το χρόνο, στη συνέχεια της εκπομπής θα πούμε τι σημαίνει απολύσεις στο δημόσιο και στο ιδιωτικό τομέα φυσικά. Αλλά πρόκειται για μεγίστου επίπεδου πλέον αυταρχισμό από την κυβέρνηση να κλείνει τη δημόσια ραδιοτηλεόραση. Και θα έλεγα ότι συσσωρεύεται αυτή η αντιλαϊκή θα έλεγα πολιτική της κυβέρνησης. Δεν είναι το πρώτο πράγμα που έχει κάνει. Έχουμε περάσει 20 πράξεις του νομοθετικού περιεχομένου. Να ακούσουμε τον κύριο Παπασπύρο, παρακαλώ. Καλησπέρα κύριε Κωστέλη, καλησπέρα και στους αγαπητούς τηλεθεατές μας. Θα ήθελα να πω το εξής, ότι η κυβέρνηση εκτός το ότι είναι ανάλγητη αυτή η Τρικολόρ, είναι και ανίκανη. Και θα είμαι σαφής. Η εν λόγω ενέργεια έχει αποφασιστεί από το 2011, όχι από το ΦΕΚ που κυκλοφορεί και διαδίδεται ευρέως στο διαδίκτυο και όχι μόνο. Είναι απέτηση της Τρόικα από την 4η αναθεώρηση του Μνημονίου τον Ιούνιο του 2011. Ήταν ξεκάθαρη απόφαση. Θέλω να πω λοιπόν, έχουν περάσει 2 χρόνια και δεν έχουν κάνει ούτε μία προσπάθεια αναδιάρθρωσης. Γιατί ποιος σόφρον άνθρωπος δεν είναι υπέρ της αναδιάρθρωσης της ΕΡΤ και όχι μόνο. Θέλω να πω λοιπόν 2 χρόνια δεν κάνανε απολύτως τίποτα. Στο διατάφτα και τα δύο δεκανίκια της κυβέρνησης και η ΔΙΜΑΡ και το ΠΑΣΟΚ, για να είμαστε ξεκάθαρα, για να λέμε αλήθειες, είχαν την ευκαιρία και προχθές που κατέθεσε τόσο το κόμμα μας, το κίνημά μας Ανεξάρτητοι Έλληνες, όσο και το ΚΚΕ χθες την τροπολογία να την ψηφίσουν, αλλά ανακάλυψαν με διάφορες μεθοδεύσεις, προσπάθησαν και τελικά δεν πέρασαν οι λόγω τροπολογίες για την άρση της πράξης νομοθετικού περιεχομένου και όχι μόνο. Αφού δεν είχαν κοστολογηθεί, αγαπητέ. Δεν έχει θέμα κόστος, για να είμαι σαφής, αγαπητέ Γιώργο, επειδή ξέρεις ότι γνωρίζουμε. Δεν είχαν κοστολογηθεί. Θα σου απαντήσω ευθέως, γιατί αυτό είναι μια αποκλειστικότητα για τον και για τους τηλεθεατές μας. Θα απαντήσω να σου πω. Όταν κατετέθη η τροπολογία από 3 βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας για να χαριστούν τα θαλασσοδάνεια που καθιστούσε υπεύθυνους στους διευθυντές των τραπεζών και τα θαλασσοδάνεια των κομμάτων, δεν υπήρχε καμία συνοδευτική έκθεση του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους. Ξεκάθαρα πράγματα. Και ένα τελευταίο για να είμαστε σαφείς. Εδώ υπάρχει θέμα. Οι πυλώνες της Δημοκρατίας είναι γνωστοί και ξεκάθαροι. Υπάρχει απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας να ανοίξει άμεσα η ΕΡΤ και να εκπέμψουν οι πομπή της και οι συχνότητες. Και αυτό είναι σημαντικό, δεν υλοποιείται. Ποιος δίνει τη δυνατότητα αυτή τη στιγμή στην κυβέρνηση να γράφει τα παλιά της τα παπούτσια απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας. Κύριε Φωτόπουλε, με την ευκαιρία και της επίσκεψης από την Τρόικα, το ερώτημα είναι άλλο. Πέρα από την ΕΡΤ και όλα αυτά. Ποιος θα πληρώσει τον ΕΟΠΗ, ποιος θα πληρώσει την υστέρηση στα έσοδα, ποιος θα πληρώσει το κράχ στα ασφαλιστικά ταμεία, ποιος θα ανακόψει την ανεργία. Σε μια εποχή που και εσείς το λέτε, ο κόσμος γονάτισε και δεν υπάρχει πια ούτε σάλιο. Σε αυτό τι απαντάμε? Κοιτάξτε, κατά αυτό έχει σχέση, ας μην γελιόμαστε, με το κοινωνικό κράτος.
Αυτή τη στιγμή που η ανεργία έχει ξεπεράσει σχεδόν το 25 με 27% και πάει για το 30%, και όταν τα ασφαλιστικά ταμεία είναι μέσα, αγαπητέ Σάκη. Έρχονται καινούργια μέτρα όμως. Αυτή η διαδικασία έχει φέρει αιμορραγία σε αυτό το επίπεδο. Άρα λοιπόν στην κατεύθυνση αυτή θα πρέπει να δούμε κάποια πράγματα. Πώς μπορούμε αυτό το πράγμα να γίνει χωρίς να πάρουμε νέα μέτρα και πώς μπορεί να γίνει αυτό αν δεν πρέπει να καταργήσουμε, που δεν πρέπει να καταργήσουμε τέτοιες δομές. Τι τρόπος υπάρχει? Το μόνο που μπορεί να γίνει επειδή είστε και στέλεχος της είναι εξοικονόμηση πόρων. Επιτρέψτε μου, για το επειδή σύστημα. είστε και στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας, θυμηθείτε πριν από ένα μήνα, 1,5 μήνα περίπου, τις δηλώσεις του Πρωθυπουργού και του κυρίου Στουρνάρα ότι δεν θα έχουμε άλλα μέτρα. Και στελεχών όλων των κομμάτων της κυβέρνησης ότι δεν θα ψηφίσουν νέα μέτρα σε καμία περίπτωση. Ναι, κύριε Φωτόπουλε. Εσείς πιστεύετε ότι αν φτάσει να γίνει μια τέτοια διαδικασία δεν θα έχουμε εκλογές? Εγώ σας λέω και ξεκάθαρα κάτι, ότι αυτή τη στιγμή. Έχουμε φτάσει πολλές φορές στη διαδικασία. Κύριε Αναστασόπουλε, με το χαράτσι τι έγινε? Κύριε Αναστασόπουλε, το θέμα είναι ένα, ότι αυτή τη στιγμή για αυτό που μιλάω ο Σάκης ο Κοστούλας υπάρχει ένα θέμα κοινωνικής πολιτικής που πρέπει να προσέξουμε καλά τι πρέπει να γίνει. Με περικοπές του κόστους και των φαρμάκων και όλων των εξόδων για το θέμα της υγείας μπορούμε να βρούμε λύση. Αλλά αυτή τη στιγμή η ιστορία αυτή μπάζει από παντού και έχουμε πρόβλημα. Διότι δυστυχώς και τα πυράγκα στον χώρο της υγείας ακόμα υπάρχουν και δεν μπορούμε να γίνει μια διαδικασία εξορθολογισμού των δαπανών, διότι όσο και να προσπαθεί αυτή η διαδικασία να περάσει μέσα από τα ιδιωτικά συμφέροντα, δυστυχώς. Τι είναι αυτά τα πειρά? Δυστυχώς. Στον χώρο της υγείας. Κάναμε μια παρένθεση. Δυστυχώς είναι αξεπέραστα. Τι είναι αυτά τα πειρά? Κοίταξε γύρω, αγαπητέ Σάκη Κοστούλα, κοίτα για τα γενώσιμα, κοίτα για τις ιστορίες των φαρμάκων που έρχονται από την Κύπρο, κοίτα από εδώ, κοίτα από εκεί, κοίτα από παραπέρα. Κοίτα πράγματα τα οποία πρέπει να έχουν σχέση με την προμήθεια των υλικών. Σήμερα λοιπόν που εμείς, αν πεις ότι μιλάμε και σαν εργαζόμενοι στον χώρο της υγείας, γιατί είμαστε εργαζόμενοι στον χώρο της υγείας, όταν εμείς έχει μαλλιάσει η γλώσσα μας χρόνια ολόκληρα και λέμε να υπάρχει μια κεντρική διαδικασία προμήθειας των υλικών στα δημόσια νοσοκομεία για ίδια τιμή, ίδια ποιότητα και να πηγαίνει παντού το ίδιο υλικό και όχι να γίνονται διαδικασίες στο κάθε ένα νοσοκομείο ξεχωριστά. Ενά λοιπόν γιατί δεν προχωράμε σε αυτό το ρημαδιασμένο πολιτικό βήμα, το οποίο είναι απόφαση όλων. Κύριε Αναστασόπουλε, υπάρχει ένα κεντρικό. Τα ασφαλιστικά ταμεία. Ήθελα να πω κάτι πάνω σε αυτό. Τα ασφαλιστικά ταμεία καταραίουν. Καταρχάς λόγω της φοροδιαφυγής, για τη μαύρη λόγω της τεράστιας ανεργίας, για τη μαύρη εργασία. Και λόγω του PSI, για το οποίο όλοι αυτοί πανηγυρίσανε τότε πριν 1,5 χρόνο. Αυτά τα ξεχνάμε. Ξεχνάμε τα δεδομένα ομολογά. Πολύ καλή παρέμβαση για να επιστρέψουμε. Υπάρχει ένα κεντρικό ερώτημα. Επειδή εγώ προσωπικά, εν πάση περιπτώσει, λίγο ενδιαφέρον έχει η δική μου η άποψη, αυτή που μετά είναι η δική σας, δεν έχω συναντήσει έναν άνθρωπο σε αυτή τη χώρα που να πιστεύει ότι το πρόγραμμα το οποίο ακολουθούμε, κάποιον από τους διεθνείς αναλυτές, που να μας πει με πιστικότητα ότι το πρόγραμμα αυτό θα βγει πέρα. Λυπάμαι, αλλά εγώ τουλάχιστον δεν έχω συναντήσει. Τι λέτε εσείς? Το κλείσιμο της ΕΡΤ δείχνει ότι έρχονται νέα μέτρα. Δεν δείχνει μόνο το κλείσιμο της ΕΡΤ. Δείχνει ότι είναι έτοιμοι να κλείσουν τα πάντα. Στην νέα λίστα που έχουν στα χέρια τους είναι το κλείσιμο δημόσιων νοσοκομείων. Με αυτό που είπατε ότι έχουμε δημοσιονομικό κενό αυτή τη στιγμή 4 δισεκατομμύρια για το 2013 και 2014, τα 2,5 δις που έρχονται από τον ΕΟΠΗ και στις άμεσες προτεραιότητες τους είναι μετά την ΕΡΤ να κλείσουν νοσοκομεία. Ήδη έχουν κλείσει σχολεία από την εποχή Διαμαντοπούλου, θα κλείσουν και άλλα σχολεία μέσα στο καλοκαίρι, άρα μιλάμε για πλήρη κατάρρευση του κοινωνικού κράτους σε δημόσια υγεία και δημόσια παιδεία. Κύριε Παναγιώτη Σπήλιο, υπάρχουν πολλοί που υποστηρίζουν ότι αν πάμε σε εκλογές αυτό θα οφείλεται καθαρά στο γεγονός ότι η κυβέρνηση δεν μπορεί να διαχειριστεί τα προβλήματα τα οποία έρχονται και τα οποία περιέγραψαν πριν από λίγο οι συναδελφοί σας. Αυτή είναι η πραγματική αλήθεια, αυτός είναι ο προβληματισμός και δεν είναι η ΕΡΤ μήπως? Κοιτάξτε, σίγουρα δεν είναι η ΕΡΤ. Είναι υποχρεωμένοι να πάρουν και άλλα μέτρα. Ήδη οι διαπραγματεύσεις με την Τρόικα προβλέπουν σκληρά μέτρα μέσα στο καλοκαίρι, αλλά δεν είναι μόνο αυτά. Θυμηθείτε την έκθεση και του Προβόπουλου αλλά και των διεθνών οργανισμών ότι η σύνταξη μέσα σε 2 χρόνια θα αποτελεί ένα επίδομα πρόνοιας. Ποιο είναι το ζήτημα? Το πρόγραμμα πετυχαίνει. Πρέπει να δούμε τους στόχους του προγράμματος. Κοροϊδεύουμε τον κόσμο αν λέμε ότι το πρόγραμμα δεν πετυχαίνει. Γι' αυτό και βγαίνουν πολλοί και πανηγυρίζουν. Γιατί οι στόχοι του προγράμματος είναι να γίνει πιο ανταγωνιστική η οικονομία, δηλαδή πιο κερδοφόρες οι επιχειρήσεις, διαμέσου κυρίως των εξαγωγών και κατά συνέπεια να βγουν από την κρίση με κερδοφορία
ή αν το θέλετε να μην θυχτούν τόσο πολύ στην κερδοφορία τους από την κρίση που υπάρχει. Είναι άλλο το ζήτημα για το λαό. Οι στόχοι του προγράμματος δεν αφορούν το λαό. Ο λαός είναι καταδικασμένος από αυτές τις επιλογές και τις πολιτικές. Τον έχουν εξεγραμμένο. Συζητάμε για ΕΟΠΗ, συζητάμε για ασφαλιστικό, τη στιγμή που ξέρουμε ότι οι στόχοι για τους 3 πυλώνες, για μια προνοιακή σύνταξη, για μηδενικές παροχές κτλ. Είναι από τη δεκαετία του 90. Στα σχέδια ψηφισμένα σαν επίσημη πολιτική και στόχευση της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έχουν υιοθετήσει όλα τα κόμματα του Ευρωμονόδρομου. Δεν είναι αυτές πολιτικές της κρίσης. Απλά επιταχύνονται, παίρνονται με πιο γρήγορο ρυθμό αυτή την εποχή. Επομένως, τα πράγματα για τους εργαζόμενους, για τους ανέργους, για τους συνταξιούχους είναι δεδομένα το τι θα γίνει. Με οποιονδήποτε διαχειριστεί στην κυβέρνηση, εφόσον στόχος θα αποτελεί το πώς θα σωθεί η καπιταλιστική οικονομία. Κύριε Παύλο Παπασπύρο, με αυτά τα δύσκολα που έρχονται και τα οποία τα βλέπουν όλοι, εν πάση περιπτώσει, το ελληνικό πολιτικό σύστημα θα μπορέσει να διαχειριστεί αυτά τα προβλήματα, γιατί έχω την αίσθηση ότι τα δύσκολα μπροστά μας είναι πλέον. Το πολιτικό σύστημα το θέσετε σωστά και προηγουμένως βάλατε εμβόλυμα το ζήτημα. Το θέμα της ΕΡΤ που είναι ένα πολύ σοβαρό, είναι παρεπιπτόντως μια φωτοβολίδα. Έγινε για καθαρά παραπλανητικούς, παρελκυστικούς σκοπούς. Πιστεύετε ότι έγινε για λόγους προφανώς, διότι ξεχάσαμε ότι προχθές πληρώσαμε 11,3 δις, ξεχάσαμε την αβάγηση περίφημη συμφωνία για τη ΔΕΦΑ, ξεχάσαμε τον ΟΠΑ από την αβάγηση και αυτά μας έφεραν, υποτίθεται, ως αναμενόμενα έσοδα μια ζημιά στην ουσία 1,5 δις, συν τη ζημιά του ΕΟΠΗ. Θέλω να πω όμως κάτι να τα ακούσουν οι τηλεθεατές μας για να είμαστε και χρηστικοί. Όλη η φιλοσοφία του μνημονίου, όπως εντοπίσατε πριν και αναφέρατε, είναι βασισμένη σε ψευδή και λάθος στοιχεία. Και δεν αναφέρω μόνο στα στοιχεία της Ελστάτ που όλοι μας λίγο πολύ έχουμε πιστεί το τι μαγείρεμα έγινε. Μην ξεχνάμε ότι το ΠΑΣΟΚ διόρισε το ΔΣ, από τους οποίους οι 5 έφυγαν, έχουν γίνει καταγγελίες και υποτίθεται ότι η υπόθεση θα πάρει το δρόμο της. Να σας πω το εξής απλό. Μιλάμε για το σύστημα υγείας. Αγαπητέ Γιώργο Φωτόπουλε, που είσαι στο χώρο και τα γνωρίζεις καλά. Άλλο κακοδιαχείριση, άλλο σπατάλη, άλλο κύκλωμα και άλλο ότι έχουμε ακριβώς σύστημα υγείας. Με στοιχεία της Τρόικα, τα έξοδα για την δημόσια υγεία στην Ελλάδα είναι κάτω του μέσου όρου από τα αντίστοιχα ποσά που δαπανώνται επί της 100 του ΑΕΠ σε όλη την Ευρωζώνη. Άλλο δεν διαχειριζόμαστε σωστά τα λεφτά που δαπανούμε και άλλο ότι έχουμε ακριβώς σύστημα υγείας. Μύθος. Δηλαδή έχουμε ένα μνημόνιο πάντα με στοιχεία της Τρόικα που βασίζεται σε ένα μύθο. Ότι το σύστημα υγείας μας είναι πανάκριβο. Δεν είναι πανάκριβο. Ουδέν ψευδέστερο. Υπάρχει κακοδιαχείριση που πρέπει να την πολεμήσουμε. Στο διατάφτα. Μιλάγαμε τώρα, αναφέρατε το θέμα του ΕΟΠΗ. Προφανώς πρέπει να γίνουν τομές, όμως μην ξεχνάμε, εκτός του θέματος των ταμείων που είναι σοβαρότατο, απαξιώνεται το σύστημα. Δηλαδή, έχει ξεκινήσει εσωτερική στάση πληρωμών από αρχές του 2011. Γνωρίζετε, κύριε Φωτόπουλο, Γιώργο, ότι πληρώναν τους φαρμακοποιούς με έντοκα γραμμάτια μηδενικού επιτοκίου, δηλαδή με 20% κούρεμα, από το 2011. Μειώθηκαν οι δαπάνες, απαξιώνεται το σύστημα, γι' αυτό βλέπουμε ανθρώπους σαν τον κύριο Μίχαλο, τον κύριο Προβόπουλο να μας λένε τι. Ήρθε η ώρα για την ιδιωτική ασφάλιση. Δεν ήταν κατάλληλες συνθήκες τόσα χρόνια. Αυτή τη στιγμή λοιπόν σε παροτρύνουν, μας πρόχνουν με τον τρόπο τους να πάμε στη ιδιωτική ασφάλεια. Και κλείνουμε το εξής. Θα τον πάνε δεν θα έχουμε εκλογές, κύριε Κωστούλα, και το ρόλο τους οι κυβέρνηση, οι κυβερνώντες τον κάνουν μια χαρά. Τι εννοώ, να είμαι σαφής, εξυπηρετούν τα συμφέροντα και τις ανάγκες της Τρόικα. Όταν θα έρθει το πλήρωμα του χρόνου και ολοκληρωθεί κατά γράμμα το πρόγραμμα, οι επιταγές, οι προσταγές της Τρόικα, τότε θα πάμε σε εκλογές. Κύριε Φωτόπουλε, ενδεχομένως ο Πρωθυπουργός θα πρέπει να ξαναμετρήσει ορισμένα πράγματα. Το λέω αυτό με την έννοια ότι ίσως δεν περίμενε αυτές τις αντιδράσεις με αφορμή τώρα την ΕΡΤ. Ο Πρωθυπουργός προκάλεσε αυτή την ιστορία με την ΕΡΤ και δεν πρέπει αυτός φυσικά να κάνει τον συμβιβασμό, να κάνει βήματα πίσω τώρα με αφορμή τις διαδοχικές συναντήσεις που έχουν οι πολιτικοί αρχηγοί. Τι λέτε? Πάντως εγώ εκπλήσωμαι από την τοποθέτηση του αγαπητού Παπασπύρου
που λέει ότι δεν πουλήθηκε μία, δεν πουλήθηκε άλλη εταιρεία και έχουμε πρόβλημα. Άρα δηλαδή συμφωνείτε ότι αυτή η ιστορία έπρεπε να πάρει το δρόμο της πόλης αυτών των διαδικασιών. Απλώς λέω τις αποτυχίες, το success story των επενδύσεων. Αυτό εννοώ. Κοιτάξτε κάτι κοιτάξτε κάτι στο επιχειρηματικό, να το πούμε λαϊκά, νταλαβέρι. Υπάρχει και παρασκήνιο, υπάρχει και προσκήνιο. Υπάρχουν και πιέσεις κάτω από το τραπέζι και πάνω από το τραπέζι. Ξέρετε καλά ότι η ρωσική διαδικασία σχέση με τη γερμανική πρωτοκαθεδρία στο ενεργειακό κομμάτι δεν είναι μια εύκολη υπόθεση. Θα είστε σίγουρος και θα το δείτε ξανά ενώπιον όλων, το λέω, ότι πάλι θα ξανάρθει μια διαδικασία πάλι για τη ΔΕΠΑ σε σύντομο χρονικό διάστημα. Και μην ξεχνάμε ότι χτες για τη ΔΕΣΦΑ. Κύριε Φωτόπουλε, χτες για τη ΔΕΣΦΑ υπάρχει μια πρόταση. Το 1 τέταρτο των περιουσιακών στοιχείων που είναι 1,2 δις της ΔΕΣΦΑ. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια πρόταση. Δεν σημαίνει όμως ότι προχωράμε και το κάνουμε. Σας ερωτώ. Μιας και όπως το λες πολύ σωστά, 1,2 είναι η αξία. Κύριε Φωτόπουλε, είστε υπέρ των αποκρατικοποιήσεων, ναι ή όχι? Αν είναι μια διαδικασία που διασφαλίζει εργασιακά δικαιώματα, που δεν επιβαρύνει αυτό που υπήρχε ως τώρα τον Έλληνα πολίτη και μπορεί να οθήσει προς την ανάπτυξη και όχι ανακοστολόγηση των υπηρεσιών που παρέχονται με αυτή την υπηρεσία της εταιρείας, ναι, είμαι. Με αφορμή το γεγονός ότι τα χρήματα πηγαίνουν κατευθείαν στους δανειστές, θα μπορούσαμε τις αποκρατικοποιήσεις να τις βαφτίσουμε κατασχέσεις? Όχι, εγώ δεν το έλεγα αυτό, αλλά πριν λίγο κάνατε. Δεν πάνε τα χρήματα στο Ταμείο του Κράτους. Θα πατήσετε μετά το διαφημιστικό. Ναι, κάναμε ένα όμορφο λογαριασμό και είπαμε μας λείπουν 4 δις. Να τα βρούμε απαλού και πάμε παραπέρα με μαγκές. Διαφημίσεις. Έχουμε, ναι, κύριε Φωτόπουλε, για τις αποκρατικοποιήσεις. Υπενθυμίζω ότι τα χρήματα αυτά, το ξέρετε, πάνε κατευθείαν στους δανειστές. Παρακαλώ, ολοκληρώστε. Τελικά τι προτιμάμε, κύριε Κοστούρα, σε αυτή τη χώρα? Να κόβουμε μισθούς, να κόβουμε συντάξεις ή να μπορούμε να πετυχαίνουμε στόχους που έχουν σχέση με αυτό που σας περιέγραψα? Πάντως, όχι ξεπούλημα ασυλικών. Γίνονται και τα δύο. Και πωλείται δημόσια περιουσία και οι συντάξεις, οι μισθοί έχουν καταποντιστεί. Και τα δύο. Αυτή η διαδικασία δεν είναι κάτι το οποίο δεν δεχόμαστε και ότι είναι πραγματικότητα, έτσι. Και είναι κάτι το οποίο πραγματικά και εγώ ο ίδιος το υπόκειμαι στο επίπεδο το δικό μου. Από εκεί πέρα μπορούμε να αλλάξουμε την ατζέντα της συζήτησης και να πούμε ποιοι πληρώνουν ή ποιοι μπορούν να κάνουν να πληρώσουν αυτοί που έχουν. Δηλαδή οι έχοντες και οι κατέχοντες. Γιατί οι έχοντες και οι κατέχοντες τα λεφτά τους τα έχουν εκτός Ελλάδας. Τα έχουν εκτός Ελλάδας, κύριε Κοστούλα. Επειδή και το κόμμα σας αυτή τη στιγμή αυτοί που βάζουν πλάτη δεν είναι οι έχοντες στην Ελλάδα. Βάζουν πλάτη οι απλοί εργαζόμενοι. Και αυτό πρέπει να το κουβεντιάσουμε σε αυτό το τραπέζι. Και επειδή και το κόμμα σας ήρθε για να διορθώσει τα κακό κείμενα, δεν πιάσατε αυτή τη ρημάδα, τη φοροδιαφυγή. Γιατί δηλαδή? Ποιος θα την πιάσει? Αφήστε να απαντήσει ο κύριος Φωτόπουλος. Κοιτάξτε κάτι, η διαδικασία της φοροδιαφυγής, είμαι από αυτούς που πρώτος πάντα το λέω ότι είναι ένα πράγμα που είναι το μεγαλύτερο αδίκημα που πάρει σε αυτή την πιάτσα. Εντάξει, από ευχές όχι, ευχές δεν έχω. Έχουμε μπουχτίσει όμως. Ευχές δεν έχω, αλλά να σου πω και το τελευταίο. Πρέπει να αλλάξει και αυτός ο κρατικός μηχανισμός που αυτή τη στιγμή, καλός ή κακός, έχει τα ίδια στελέχη εδώ και 3-4 χρόνια στις ίδιες καρέκλες. Και αυτό δεν μπορεί να πάει άλλο. Και αν ένα από τις γάγκρενες αυτής της τρικομματικής κυβέρνησης που υπάρχει και φωναχτά να τα ακούσει ο κόσμος είναι ότι με 4-2-1 και με 4-3-1 και με τέτοια ποδοσφαιρικά συστήματα πολιτική παραγωγή δεν μπορεί να προκύψει. Καθαρές κουβέντες. Και αν κάποιοι επιθυμούν να διαλέγονται και να συλλέγονται μέσα στις κομματικές τους κοινοβουλευτικές ομάδες, ας το κάνουν σύντομα, γιατί ο λαός δεν μπορεί να περιμένει. Ναι, και αν δεν θέλουν να συμβάλλουν, πάμε σε εκλογές. Κύριε Αναστασόπουλε. Είναι φανερό ότι ο κύριος Φωτόπουλος έχει πρόβλημα με το κόμμα του Νέα Δημοκρατία. Το κρατάμε. Θέλω να πω οπωσδήποτε κάτι όμως σχετικά με την ΕΡΤ που μου κάνει εντύπωση που την ξεπετάμε έτσι την ΕΡΤ. Αυτή τη στιγμή, εάν υποθέσουμε. Τα μικρόφωνα δικά σας είναι εκεί. Εάν υποθέσουμε ότι γίνονται εκλογές. Ναι. Αν υποθέσουμε ότι γίνονται εκλογές και δεν μιλάω για τα περιφερειακά κανάλια, το TRT, το Θεσσαλία κτλ. Από πού θα ακούει ο κόσμος τις άλλες φωνές πέρα από τις κυβερνητικές? Πού θα ακούει το ΚΚΕ, το ΣΥΡΙΖΑ, τους ανεξάρτητους Έλληνες κτλ. Μα τώρα λέγατε την ΕΡΤ. Κομματικό κανάλι, κύριε Αναστασόπουλε. Η υποκρισία δεν πάει άλλο από το τραπέζι. Που δείχνει την. Τη λέγατε ελεγχόμενη την ΕΡΤ. Τώρα λες θέλεις να λειτουργεί η ΕΡΤ και να ακούει τη φωνή σας. Πότε λέτε αλήθεια και πότε λέτε ψέματα.
Καλά, είναι γελίο αυτό που λέτε τώρα. Γελίο είναι αυτό που λες εσύ. Ποιότητα της δημοκρατίας. Ποια ποιότητα δημοκρατία. Ως τώρα τη λέγατε ελεγχόμενη την ΕΡΤ. Τώρα λέτε ότι ακούγονται οι φωνές των άλλων κομμάτων και δεν ακούγονται. Δεν με αφήνετε να ακουστώ. Τι να με ακούσουμε. Εμένα δεν με αφήνετε να ακουστώ αυτή τη στιγμή. Τι να ακουστείς. Λοιπόν, το δεύτερο που ήθελα να πω είναι ότι ο Πρωθυπουργός κ. Σαμαράς και ο Υπουργός Οικονομικών κ. Στουρνάρας, ο οποίος έχει τη μοναδική μετοχή της ΕΡΤ, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, εδώ και 2-24 ώρα συνεχίζουν να παρανομούν. Το είπα πριν, δεν εκτελούν απόφαση. Δεν εκτελούν την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας, που είναι άμεσα εφαρμοστέα. Εσείς η απόφαση της Συμβουλίου Επικρατείας Λοιπόν, έχετε δει διευκρινιστική εγκύκλιο. Έχετε δει διευκρινιστική εγκύκλιο σε άλλη απόφαση. Απάντα μου σε αυτό, ρε. Είναι μια κυβέρνηση της ανομίας, αντιδημοκρατική, και περιμένω από το ΠΑΣΟ και τη ΔΙΜΑΡ να δω τη στάση τους. Εγώ κρατάω αυτό που είπε και ο Αλέξης Τσίπρας στη μεγάλη μας συγκέντρωση στο Σύνταγμα τη Δευτέρα. Τα βρούνε δεν τα βρούνε, στη συνείδηση του κόσμου έχουν τελειώσει. Το θέμα είναι ο κόσμος να το συνειδητοποιήσει και να ρίξει μια σπροξιά να πέσουν επιτέλους ως κυβέρνηση. Να βάλει το χεράκι του κόσμου. Να ακούσουμε τον κύριο Σπήλιο. Αυτό φοβούνται. Ναι, κύριε Σπήλιο. Δεν πρέπει ο κόσμος να έχει. Η ψήφο σου χρειάζεσαι, όχι το στα χέρια. Δεν πρέπει ο κόσμος να έχει αυταπάτες. Ότι μπορεί να υπάρξει στα πλαίσια αυτού του συστήματος δημοκρατία που να είναι προς όφελός του. Γιατί το λέτε αυτό. Γιατί έτσι είναι. Γιατί έτσι δικαιολογήστε το, αυτό θέλω να σας πω. Τα μέτρα, μα κοιτάξτε, πριν την κρίση, πριν τα μνημόνια, υπήρχε καμιά απεργία, κανένας απεργιακός αγώνας που να μην βγει παράνομος. Όχι. Υπήρχε δημοκρατία στο χώρο δουλειάς. Εμείς σαν κομμουνιστικό κόμμα μπορούσαμε να μπούμε σε χώρους δουλειάς. Εκεί που παράγεται ο πλούτος. Και μάλιστα με επιδοτήσεις, με προνόμια από το ίδιο το κράτος. Από εμάς δηλαδή. Δεν υπάρχει δημοκρατία σε αυτό το σύστημα, αυτό πρέπει να γίνει καθαρό όσον αφορά το λαό. Η δημοκρατία περιορίζεται στα συμφέροντα αυτών που έχουν την οικονομική και πολιτική εξουσία. Και επομένως ο ΣΥΡΙΖΑ δίνει διαπιστευτήρια με αυτά που λέει. Διαπιστευτήρια δηλαδή ότι θα διαχειριστεί το ίδιο σύστημα, την ίδια δημοκρατία για τα συμφέροντα των ίδιων αυτών που ήταν και είναι στην εξουσία. Είναι κρίμα για το κουκουέ αυτή η στάση, είναι ανιστόρητη. Κρίμα. Του παλιού Πασόκ. Είναι πραγματικά κρίμα. Του παλιού Πασόκ κύριε Αναστασόπουλο. Για τη χώρα, ιστορικά, το ΚΚΕ κρατάει αυτή τη στάση. Θέλω να πω όμως κύριε Κοστούλα, ότι στο στούντιο, μετά από ένα κοινό συναντήριο που κάναμε και εμείς συντρόφους του κουκουέ. Μπορώ να τελειώσω. Ίσως είναι εκτός γραμμής ο κύριος Σπήλιος, παρακαλώ. Μπορώ να τελειώσω. Ναι, κύριε Σπήλιο. Εμείς έχουμε μια συνέπεια στη στάση μας. Και η συνέπεια αυτή, κύριε, εστιάζεται με ποιανού τα συμφέροντα διαχρονικά και σταθερά είμαστε. Εμείς δεν μιλάμε και δεν καλλιεργούμε αυταπάτες ότι με μια υγιή επιχειρηματικότητα, με καλούς καπιταλιστές θα κερδίσει ο λαός. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Υπάρχει εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο σε αυτή την κοινωνία. Οι καπιταλιστές ξεζουμίζουν την εργατική τάξη και την πετάνε σαν σκουπίδια στο δρόμο, στην ανεργία. Αυτό συνέβαινε, αυτό συμβαίνει. Επομένως ο ΣΥΡΙΖΑ δεν κάνει τίποτα άλλο σήμερα παρά να δίνει διαπιστευτήρια και εγχώρια. Εντάξει, το είπατε αυτό, αλλά αφήστε με να επιχειρηματολογήσω. Να το ξαναπώ για να το εμπεδώσω. Γιατί είναι χαζός είναι ο κόσμος. Δεν το έχει ξαναδεί. Τι και πώς. Δεν έχει την πολυτέλεια. Δώστε κάποια παραδείγματα. Αυτό που έζησε με το ΠΑΣΟΚ. Τι εννοείτε, δώστε κάποια παραδείγματα ότι δίνει διαπιστευτήρια σε ποιους και με τι τρόπο. Τι εννοείτε. Με αυτά που λέει ότι στόχος τους είναι απλώς να διαχειριστούν την ίδια κατάσταση με διαφορετικό τρόπο. Τα ίδια συμφέροντα. Απλά με περισσότερη διαφάνεια, με καλύτερες διαδικασίες, χωρίς διαφορά, χωρίς λαμόγια και χωρίς τέτοια πράγματα. Κύριε Σπύριο, αν διαβάζετε μόνο ριζοσπάστη, σας δικαιολογώ. Αν διαβάζετε μόνο ριζοσπάστη, σας δικαιολογώ. Προφανώς δεν ξέρετε τις θέσεις μας για τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, για τις τράπεζες που μιλάμε για δημόσιο τραπεζικό πυλώνα, που ήδη είναι συγκρουσιακό αυτό απέναντι σε τραπεζίτες, άλλα κτλ. Μιλάμε για άμεση δημοκρατία στην τοπική αυτοδιοίκηση. Μιλάμε για ακύρωση του μνημονίου. Αφήστε το 78 και το 80. Ζούμε άλλες εποχές τώρα. Έχετε μείνει πολύ πίσω. Η κοινωνική πραγματικότητα είναι πολύ πιο σύνθετη και παγκόσμια.
Έχετε μείνει πολύ πίσω στην ανάλυση σας. Άλλες ήταν πολύ το πίσω. 1992 που ψηφίζατε το Μάστριχτ. Άλλες ήταν και όταν συμφωνούσατε. Εγώ θα ήθελα να πω και θα είμαι πολύ σύντομος. Άλλες εποχές που όταν είμαστε όλοι Αμερικανοί. Θα είμαι πολύ σύντομος. Στους χώρους δουλειάς, οι συνδικαλιστές σας, η παράταξή σας υπογράφει παντού μειώσεις μισθών. Καλά, είναι ψέμα. Εντάξει, τώρα περνάμε και σε ψέματα. Εντάξει, καλά. Κύριε Παπασπύρο, ο λόγος είναι. Καλά. Να μην λέτε ψέματα τουλάχιστον. Σας δικαιολογώ να μην ξέρετε τις θέσεις μας, αλλά να μην λέτε ψέματα. Ναι, κύριε Παπασπύρο. Αυτός είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Είναι ντροπή. Το Ανταρσία για δεξιά πολιτική σας κατηγορεί, κύριε Αναστασόπουλο. Αφήστε να ακούσουμε τον κύριο Παπασπύρο. Το Ανταρσία το ίδιο λέει για σας. Γίνεται και Ανταρσία, κύριε Φωτόπουλε. Το Ανταρσία για δεξιά πολιτική. Και η παρέα του Αλαβάνου. Πάλι σας ταχώνει. Και η παρέα του Αλαβάνου πάλι σας ταχώνει. Και ο Κοροβέσης κάποτε σας είπε ότι είστε μπλεγμένοι και στο σκάνδαλο της Siemens. Και το πετάξατε από το κόμμα σαν μονόκοπα. Τι είστε εσείς, από παρθενογένες είστε? Τελείωσαν αυτά. Καμία σχέση με εσάς. Τελείωσαν αυτά, αδερφέ. Τελειώσαν αυτά. Τελειώσανε. Κοροβέσης είπε για Siemens και τον πετάξατε. Θέλω να ακούσω προτάσεις, θέλω να ακούσω θέσεις. Ξεκινήσαμε πριν και συζητάγαμε για την τρύπα, για τα ελλείμματα κτλ. Περί Φιμιλίστα Λαγκάρτ, τι γίνεται άραγε με αυτή την ιστορία? Έχουμε την ΕΡΤ. Μείζον θέμα. Το είπα. Τι έγινε, τη λίστα Λαγκάρτ, τη λίστα Λουξεμβούργου. Κάθε μέρα συλλαμβάνονται. Στη δικαιοσύνη είναι. Στη δικαιοσύνη, αγαπητέ Παπασπύρο. Ο κόσμος θέλει αποτέλεσμα. Στη δικαιοσύνη είναι. Δεν την κρύβει κανένας. Είναι λεφτά εδώ. Και να σου πω και κάτι άλλο, αγαπητέ Παπασπύρου. Ας τη βγάλει ο Καμένος αν έχει τα κότσα αύριο στη Βουλή. Ας έρθει το κόμμα σου. Ας την πάρει τη λίστα και ας τη βγάλει μέσα στο κοινοβούλιο να μάθει ο κόσμος την αλήθεια. Τι σε εμποδίζει λοιπόν και συνέχεια καταγγέλεις? Κάντο εσύ να γίνεις πιο μάκας. Μα γιατί? Θα πω γιατί όμως. Βγάλε τη λίστα εσείς σαν ανεξάρτητοι Έλληνες. Το μοναδικό κόμμα, ο μοναδικός βουλευτής, ο μοναδικός αρχηγός, 300 υπάρχουν, που πήγε στα δικαστήρια το Τζουκάτο όταν έλεγε τα πήρα. Πού ήταν οι δημοκρατικές δυνάμεις της χώρας? Οι άλλοι δεν άκουγαν. Γιατί η Νέα Δημοκρατία το Τζουκάτο δεν το έχει καταγγείλει. Είναι ο μοναδικός που πήγε στα δικαστήρια με τον Αντρίκο, που τρέχει στα δικαστήρια, που δικαιώθηκε από τα δικαστήρια. Θέλω να πω λοιπόν, καλές οι κραυγές, αλλά εμείς αυτό που λέμε το κάνουμε, ισχύει για πάντα. Δεν χαριζόμαστε σε καθένα. Βγάλτε τη λίστα Λαγκάρτ, Παπασπύρου. Όλα τα ονόματα και τα κονδύλια. Βγάλτε τα. Μην μονοπολείτε τη συζήτηση. Όχι μην μονοπολείτε τη συζήτηση. Με εντυπώσεις δεν γίνεται πολιτική. Να ακούσουμε τον κύριο Αναστασόπουλο. Πόσο χρόνο έχουμε? Ξαδερφές του Παπακοσταντίνου είναι μέσα. Τα λαμόγια είναι μέσα. Θα πληρώσουν 10 εκατομμύρια όμως. 10 εκατομμύρια θα πληρώσουν οι αδερφές του Παπακοσταντίνου. Δεν μπορεί να του παίρνουν το σπίτι για 1.000 ευρώ και να. Σίγουρα δεν μπορεί. Θα πρέπει οι αδερφές του Παπακοσταντίνου να πληρώσουν τα 11 εκατομμύρια πρόστιμα. Γι' αυτό πολεμάμε. Το κάνουμε επίθεση τώρα, για να μην μιλήσει κανένας άλλος. Ψηφίσατε σε μία κάλπη, όχι εσείς, εν τη άλλη περιπτώσει, να τελειώνουν τα παραμύθια. Η κυβέρνηση αυτή είναι σε διαταγμένη υπηρεσία. Τι εννοώ? Είπε πριν ο κ. Φωτόπουλος ότι από κρατικοποιήσεις κανείς δεν είναι αντίθετος. Ξεκινήσαμε από 5, έγιναν 15. Και τι είπε ο κύριος στην εταιρεία υδρογονανθράκων, ο Καμένος ήθελε να γίνει αντιπρόεδρος τότε στη συνάντηση με τον Παπούλια. Μην μας τρελαίνετε εδώ πέρα τώρα. Πριν από ένα μήνα στην παρουσίαση του αντιπρόεδρος ήθελε να γίνει ο Παναγιώτης στην εταιρεία των υδρογονανθράκων. Και χάλασε η δουλειά στον Παπούλια. Κύριε Παπασπύρο, μιλάμε πολιτικές. Τι πολιτικές τώρα? Σας παρακαλώ πολύ. Από 5 δις πήγαμε 15 και τι είπε ο κύριος Στουρνάρα στην παρουσίαση. Ναι, κύριε Αναστασόπουλε. Λοιπόν, τελειώνουμε. Μισό λεπτό να τελειώσει την. Μου κλέψατε και χρόνο πριν. Αφού δεν αφήνετε με την αντιπαράθεση. Δεν φταίω εγώ πριν με δευτερόλεπτα όμως. Η παράταξη είναι ενιαία, κύριε Κωστούλα. Η πρόταση είναι η εξής. Είναι και από κάτω. Ξεκίνησαν οι αποκρατικοποιήσεις από 5 δις. Πήγαμε στα 15 και πριν ένα μήνα στην παρουσίαση του βιβλίου του κυρίου Πρετεντέρη, ο κύριος Στουρνάρα είπε: η Ελλάδα έχει περιουσία ακίνητη. Μιλάω για υδρογονάνθρακες, έτσι. Μιλάω για τον πλούτο μας, τα σημικά μας, που ξεπερνούν το ΑΕΠ. Αντί λέει να την αξιοποιήσουμε, τι προτιμάτε? Να κόβουμε μισθούς και συντάξεις? Λέει το μήνυμα είναι καθαρό, ξεκάθαρο. Θα πουλήσουμε τα πάντα που είναι πάνω από το ΑΕΠ για να ξεχρεώσουμε. Εμείς αυτό δεν θα το επιτρέψουμε, κύριε Κωστή. Μάλιστα. Ναι, κύριε Αναστασόπουλε. Ακύρωση του μνημονίου. Επαναδιαπραγμάτευση του χρέους. Τώρα γελάμε. Τώρα πραγματικά γελάμε. Σύστημα να κάνουμε δημόσιες επενδύσεις. Ποιος σας πιστεύει, κύριε Αναστασόπουλε? Καλούμε τον κόσμο να ρίξει την ετοιμόρροπη κυβέρνηση της ανομίας, την κυβέρνηση της καταστροφής.
Καλούμε τον κόσμο να πάει στους δρόμους και στις πλατείες. Στη ΝΕ τώρα με την ευκαιρία είναι έτοιμοι να πέσουν. Από τη λαϊκή πίεση εξαρτάται. Πρέπει να πιστέψει ο κόσμος στη δύναμή του. Είναι έτοιμοι να πέσουν. Να γίνουν εκλογές, να δοθεί δημοκρατική διέξοδο στον τόπο. Ναι, κύριε Παναγιώτη Σπήλιο, και θα κλείσουμε με τον κύριο Φωτόπουλο. Αυτός είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Απέσει η κυβέρνηση να έρθει μια άλλη, να κάνει τι, να φέρει τη δημοκρατία. Ποια δημοκρατία, πού ζούμε? Εδώ υπάρχουν συγκεκριμένα ζητήματα. Αυτά να πω, κύριε Σπήλιο. Εδώ... Με ακούσατε? Ακούστε. Με ακούσατε? Εδώ. Σας άκουσε πολύ καλά. Ακούστε, σε ένα εργοστάσιο, σήμερα ο άλλος υπογράφει ατομική σύμβαση και παίρνει 400 ευρώ. Χωρίς ωράρια, χωρίς τίποτα. Τι θα κάνετε εσείς? Τι θα κάνετε για αυτό το θέμα? Καταρχάς μιλάμε για επανάκτηση των συλλογικών συμβάσεων εργασίας. Με τι λεφτά, κύριε Αναστασόπουλε? Με τι λεφτά? Νόμους θέλουν αυτά. Με τη Σακελοπούλου? Με τη Σακελοπούλου τα λεφτά? Που ο γιος της γυρνάει στις συγκεντρώσεις του ΣΥΡΙΖΑ? Σαν όλα τα εργασιακά Λεφτά, κύριε Αναστασόπουλε, δεν θα τους δώσει κανένας. Εκείνα τα οποία ανήκουν σε εργαζόμενους. Αδούλευτα παλικαράκια είστε που ακόμα δεν έχετε δώσει να βγάλετε με ροκάματο. Τέτοιος είναι και ο αρχηγός σου. Τέτοιος είναι και ο αρχηγός σου. Αμούστατο και αδούλευτο παλικάρι είναι. Ας βγάλει με ροκάματο πρώτα μόνος του και μετά σε αρναδικής και το τόπο. Στο κλείσιμο, ναι κύριε Αναστασόπουλο, ολοκληρώστε. Εγώ μιλούσα, κύριε Κοστούλα, πριν 2 χρόνια. Για τον Τζίπρα το είπα, όχι για σένα. Ο ΣΥΡΙΖΑ, ξαναλέω, αντί να διεκδικήσει, αντί έστω να παλέψει για αυτά τα είδη κεκτημένα, οι άνθρωποι τους παραχωρούσαν στα πλαίσια του εταιρισμού και του κοινού συμφέροντος όλα τα δικαιώματα των εργαζομένων. Αυτά υπογράφαν. Ψεύδονται όταν λένε ότι σαν κυβέρνηση θα υπερασπιστούν τέτοια δικαιώματα. Είναι κρίμα για το ΚΚΕ και την ιστορία του, έχω να πω. Κρίμα είναι για το ΚΚ. Σε ποιους στηρίζεται ο κόσμος? Χωρίς κοινωνικούς αγώνες, χωρίς ταξικούς αγώνες, σκληρούς δεν μπορεί να κερδίσει. Ποιος τους κάνει? Ο ΣΥΡΙΖΑ καλεί σε τέτοιους αγώνες? Κύριε Σπήλιο, ούτε σε μια πορεία μαζί δεν θέλετε να κατέβουμε. Πώς δικαιολογείται αυτή η στάση σας τη στιγμή που ο εργαζόμενος υποφέρει, τη στιγμή που ο εργαζόμενος απολύεται? Πώς το δικαιολογείτε αυτό απέναντι στον κόσμο της εργασίας? Πώς τους στερείτε την ενότητα και την ελπίδα? Μαζί. Πώς θα υπάρξει ελπίδα χωρίς ενότητα? Πώς θα πέσουν αυτοί εάν δεν κατέβουμε όλοι μαζί στον δρόμο? Λέμε, με την περιχαράκωσή σας. Ακριβώς, εμείς είμαστε. Γι' αυτό έχετε μείνει στο 4%. Όλοι μαζί. Απέναντι όχι μόνο στην κυβέρνηση, απέναντι στην οικονομική και πολιτική εξουσία αυτού του συστήματος και απέναντι και σε αυτούς τους συνδικαλιστές, τους εργοδοτικούς. Γι' αυτό και μιλάμε για ρήξη και ανατροπή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Όσο η αριστερά, κύριε Κοστούλα, κύριε Κοστούλα, από μια κουβέντα. Μισό λεπτό. Τελευταία κουβέντα στον κύριο Φωτόπουλο, παρακαλώ. Όσο η αριστερά μαλώνει και ψάχνει να τα βρει, η Νέα Δημοκρατία θα τραβάει μπροστά τον τόπο προς την πρόοδο και την ανάπτυξη. Πηγαίνετε με τη Χρυσή Αυγή. Είναι επιλογή. Πηγαίνετε με τους νεοναζί που είναι ντροπή για την παράταξή σας. Εμείς δεν έχουμε ανάγκη τη Χρυσή Αυγή. Και θα το φέρετε βαρέως. Κοιτάξτε εσείς να μην βγείτε τρίτο κόμμα. Εσείς κοιτάξτε τις δημοσκοπήσεις και θα καταλάβεις τι σου λέω. Ντροπή σας. Καμιά ντροπή. Ντροπή να έχετε εσείς όταν δεν λέτε την αλήθεια. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ σε όλους. Την ένταση, η ένταση είναι ζωντάνια, είναι ζωή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν μια ενδιαφέρουσα συζήτηση με αφορμή την επικαιρότητα. Κυρίες και κύριοι, εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την ερχόμενη Τετάρτη. Καλό βράδυ.